Έλα μαζί μου και πάμε να δούμε τα 4 βασικότερα λάθη που πρέπει να αποφύγεις στο κάμπινγκ. Πρώτο λάθος που πρέπει να αποφύγεις είναι να στήσεις τη σκηνή σου χωρίς να έχεις βάλει από κάτω το μουσαμά. Χωρίς αυτόν κινδυνεύεις να σου τρυπήσει η σκηνή, αλλά και να έχεις ανεπιθύμητους επισκέπτες. Λάθος νούμερο 2. Μην πας πουθενά χωρίς αυτά. Αν είσαι γκαντέμις και σκιστεί η σκηνή σου, αυτά εδώ θα την επισκευάσουν σε χρόνο ρεκόρ. Λάθος νούμερο 3. Μην ξεχάσεις ποτέ ανοιχτές τις ήττες στη σκηνή σου. Αν δεν το κάνεις, δεν μπορείς να φανταστείς τι θα συναντήσεις. Λάθος νούμερο 4. Μη στήσεις τη σκηνή σου όπου να είναι. Φρόντισε πριν στήσεις τη σκηνή σου να δεις από πού βγαίνει ο ήλιος, έτσι ώστε να γλιτώσεις μερικές πρωινές ώρες ύπνου. Κάνε μας follow για περισσότερα tips που αφορούν το κάμπινγκ και μπες στο site μας teramare.com.gr για να βρεις όλο τον εξοπλισμό που χρειάζεσαι. Connecting land and sea.